στη Θεσσαλονίκη και την Κεντρική Μακεδονία, τον Υπουργό Υγείας και φίλο, τον Άδωνη Γεωργιάδη, ένα μαχητικό άνθρωπο με πολιτικό σθένος που δίνει ένα σημαντικό αγώνα στον ευαίσθητο χώρο της υγείας. Έναν αγώνα με ήδη ορατά αποτελέσματα. Αξίζουν θερμά συγχαρητήρια στα μέλη του Κεντρικού Ροταριανού Ομίλου Θεσσαλονίκης, καθώς και στα μέλη του Ομίλου Νεολαίας Ροταράκ, αλλά και τον Όμιλο Γυναικών, Inner Wheel, αναλάβατε μια εξαιρετική πρωτοβουλία. Μια ηχηρή πρωτοβουλία κοινωνικής ευθύνης. Θα παρέχετε δωρεάν προληπτικές ιατρικές εξετάσεις για τους ανασφάλιστους Θεσσαλονικής, συμπεριλαμβάνοντας μάλιστα σχεδόν όλες τις κατηγορίες ιατρικών εξετάσεων. Στην πρωτοβουλία σας αυτή θα συνδράμουν οι κορυφαίοι επιστήμονες και γιατροί της Θεσσαλονίκης, οι οποίοι για 10 ημέρες σε ειδικά διαμορφωμένους χώρους θα παρέχουν δωρεάν τις υπηρεσίες τους στους ανασφάλιστους συμπολίτες μας. Είμαστε λοιπόν σήμερα διπλά υπερήφανοι. Τόσο γιατί η Θεσσαλονίκη διαθέτει εξαιρετικούς επιστήμονες και γιατρούς υψηλής κατάρτισης, όσο και γιατί εδώ στον τόπο μας τιμάται και δικαιώνεται για μία ακόμη φορά η αξία της ανθρωπιάς, η αξία της κοινωνικής αλληλεγγύης. Και θέλω εδώ να το υπογραμμίσω, κυρίες και κύριοι. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας στηρίζει ενεργά και δυναμικά αυτή την πρωτοβουλία. Και είναι τιμή μας που μας ζητήθηκε να θέσουμε την διαδικασία αυτή υπό την αιγίδα μας.